Δεν πληρώνουμε το εισφορά χρέος σας. Σας ανήκει ολοκληρωτικά. Δεν τα φάγατε μαζί. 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 Λέτε οι υπουργοί. Δεν τα φάγατε μαζί. Λέτε οι υπουργοί. Το θέμα είναι όσοι δικτυακούν να ψηφιστούν, όσοι σιγά σιγά συνοδούν τι συμβαίνει, να τον βγάζουμε προς τα έξω, να το κοινωνούμε. Μαζικότητα θέλει, δράση διαρκώς, απέναντι στις παρανομίες τους, γιατί τώρα είναι παράνομα. Να ξεφύγουμε από τη λούπα που λέει ότι νόμος βγαίνει να προσκυνούμε το κάθε νόμο. Κάθε νόμος είναι από δοτούς πλέον, δεν είναι από κυβέρνηση εκλεγμένη. Είδαμε και πριν πως ήταν οι νόμοι εκλεγμένων κυβερνήσεων, βλέπουμε πως είναι τώρα οι νόμοι δοτών κυβερνήσεων. Το είναι και το αυτό. Έξω όλοι στους δρόμους. Έλα! Γιατί δεν ακούγεται και πίσω. Έχει πέσει το θέμα σχετικά με τα χαράκια της ΔΕΗ. Τη μέλη ευθύνη ο κύριος Δήμαρχος ο άλλος. Δεν ξέρω τι σας είπε ο κύριος. Εμείς ζητήσαμε το ότι λέει ό,τι θέλει. Μας πέταξε το μπαλάκι σε εσάς. Μας πέταξε το μπαλάκι σε εσάς. Λέει πηγαίνετε να βρείτε αυτό. Εγώ δεν έχω να πω τίποτα. Ποια είναι η θέση της Δημοτικής Αρχής απέναντι στα χαράκια της ΔΕΗ προκειμένου. Κοίταξε να δεις. Είναι μια εποχή πολύ δύσκολη. Για ποιους? Είναι μια εποχή πολύ δύσκολη για όλους μας, για όλους τους δημότες, για όλο το ελληνικό έθνος. Είναι μια δύσκολη εποχή. Υπάρχουν προβλήματα, δεν είναι μόνο το χαράτσι, υπάρχουν η εργασιακή εφεδρεία που και αυτό δημιουργεί θέματα και προβλήματα στην κοινωνία μας. Υπάρχει το προσυνταξιωτικό που και αυτό δημιουργεί προβλήματα. Πέστε μας για το συγκεκριμένο. Εγώ το ζήτημα είναι το εξής. Θα πάρει θέση ο Δήμος όπως έχουν πάρει εκατοντάδες δήμαρχοι σε όλη την Ελλάδα ότι είναι με το μέρος των πολιτών και ότι δεν πρόκειται να επιτρέψουν η ΔΕΗ να κόψει το ρεύμα σε κανένα πολίτη επειδή δεν θα έχει να πληρώσει το χαράτσι. Αυτό είναι. Αυτό που μπορώ να πω εγώ
είναι ότι θα το μεταφέρω για τη θέση να πάρω εγώ. Ποια μεταφέρετε ρε παιδιά? Εγώ να πάρω Κύριε θέση. Αντιδήμαρχε, έπρεπε να έχετε πάρει θέση. Έπρεπε να έχετε πάρει θέση. Όχι, γιατί λέτε πράγματα αποκόλληγες. Αποκόλληγες λέτε. Μα αντιδήμαρχος είστε, πρέπει να πάρετε θέση, γιατί έχετε θέση. Θα το μεταφέρω. Ακούστε με λίγο. Ναι, και μεταφέρετε τις καλένδες, θα το μεταφέρετε. Πότε? Δεν πρέπει να πάρει θέση το Δημοτικό Συμβούλιο. Έπρεπε να είχατε πάρει θέση. Προσφέρει τη θέση οικονομική, κοινωνική και ατομική μου αξιοπρέπεια. Προσωπικά εμένα. Το παιδί εδώ. Λοιπόν, πήγαινε κρύψου. Λοιπόν, το νέο σύνθημα ποιο είναι? Εσείς παιδιά με καλέσατε. Κουβάλες! Είναι πολλά τα λεφτά. Κρίμα που θα τις χάσετε. Γιατί θα τους πετάξουν και εσάς και θα τους αναδελεγές της ιστορίας. Δεν σας έχουν ανάγκη, όπως πετάξαν το γελάκι. Και βάλαμε τον κύριο του κάτω τα βήμα. Κατευθείαν στην τράπεζα.